Ναι. Έλα, φιλέ. Έλα. Συγγνώμη για την ώρα. Για την αγγελία παίρνω στο κάτι.gr. Ναι. Το χορτοκοστικό. Ναι. Γκάλφρε είναι. Γκάλφρε, ναι, ναι. Ωραία, να σε πω. Ναι. Η τιμή είναι συζητήσιμη ή κατέβατ. Μωρέ, τώρα είδε αυτό το πήρα 7.500 ευρώ, το είχα πάρει το 2007 εγώ. 7.500 ευρώ το πήρα. Α, είναι ακριβό. Ναι, τώρα το δίνω 3.200, θα το κατέβαλω 3.000 να το πουλήσω και να το κρατάω. Γιατί δεν έχω τριφύλια. Χάλωσε τα τριφύλια, κατάλαβες, και δεν έχω τριφύλια τώρα γι' αυτό. Ναι, να σε πω. Ναι. Τόσο από χόρτα την πουτσα να την ξυρίζει. Άρε γαμίσου πρωί-πρωί. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Άντε και γαμίσου ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου ρε αρχίδι. Μαλάκα. Άντε γαμίσου μαλάκα. Γαμίσου μαλάκα. Άι συχτήρ. Συχτήρ μαλάκα.